Θέλω να μου βαθμολογήσει αυτή την κοπέλα από το 1 μέχρι το 10. Ένα 6,5 με 7. 6,5 με 7, Αρέσουν πιο πολύ μελαχρινές. Μελαχρινές, Αλλά είναι γλυκούλα. Ναι. Έχει μπλε μάτια. Ναι. Μπλε πράσινα, κάτι τέτοιο. Ναι. 6,5-7. 6,5-7. Ανεβαίνουμε. Δηλαδή. Το προχωρούσαμε ναι, κιόλας. ναι. Θα κάναμε κίνηση αν ήταν, ξέρω εγώ, κάπου στο κλαμπ. Στο κλαμπ, ναι, σίγουρα. Ναι. Έξω, όχι. Τώρα όχι. Εντάξει, εδώ είσαι λίγο χέστης, μάλλον από ό,τι κατάλαβα. Πάρα πολύ χέστης, όχι λίγο. Εσύ πόσο βάζεις τον εαυτό σου από το 1 μέχρι το 10? Και εγώ 6,5 με 7, κάπου εκεί. Θέλω να μου πεις πόσο βάζει αυτό το παιδί από το 1 μέχρι το 10. Είναι ένα 6. 6 στα 10. Το κούρεμα δεν είναι ωραίο. Τι θα το άλλες, εντάξει, είναι και απεριπίντο παιδί, εντάξει, δεν το έφτιαξε σήμερα. Το κούρεμα είναι σαν Playmobil. Τι θα μπορούσε να αλλάξει τώρα ο τύπος εδώ Θα πέρα? πρέπει εδώ που από το πλάι το μαλλί είναι πάρα πολύ κοντό και εδώ πέρα είναι πάρα πολύ μακρύ, οπότε είναι δυσανάλογο. Εσύ πόσο βάζεις τον εαυτό σου από το 1 μέχρι το 10? Ένα 6. Ένα 6 γιατί? Γιατί είμαι γυμνασμένη. Γι' αυτό το σώμα μου μόνο. Τίποτα άλλο. Τι εννοείς? Ότι κάνω